Αφήσα αέρα δροσερά, ραχούλα σε ραχούλα, να δώσεις χαιρετίσματα από την κορυφούλα. Πάλι και φέτος τα ηλιά, το πανηγύρι φτάνει, κι εμείς θα σας προσμένουμε στον ίσκιο από το πλατάνι. 19 και 20 Ιουλίου, στο πανηγύρι του χωριού. Μαζί μας την Παρασκευή ο Μάκης Μποροδήμος, ο Αντώνης Κυρίτσης, ο Δημήτρης Αχνούδας. Το Σάββατο ο Ναπολέων Δάμος, ο Σπύρος ο Σιώδος, ο Γρηγόρης ο Λιλής. 19 και 20 Ιουλίου, στην Κορυφούλα. Διοργανώνουν ο Πολιτιστικός Σύλλογος και η Εκκλησιαστική Επιτροπή.